Κύριο θέμα των συζητήσεων των πολιτών της Αλεξανδρούπολης και όχι μόνο, έχει γίνει η μόλυνση των θαλασσών μετά και το τελευταίο δυνατό μπουρίνι που έπληξε την περιοχή. Η παραφιλολογία που κυκλοφορεί είναι πως με τον μπουρίνι και τη διακοπή ρεύματος που ακολούθησε, δημιουργήθηκε πρόβλημα στη λειτουργία του βιολογικού καθαρισμού και έτσι τα μολυσμένα ύδατα δεν επεξεργάστηκαν με αποτέλεσμα να φύγουν στη θάλασσα έτσι. Ο πρόεδρος της Δημοτικής Επιχείρησης Σύντρευσης και Αποχέτευσης Δήμου Αλεξανδρούπολης, κ. Μυτιληνός, θέλοντας να καθησυχάσει τον κόσμο, δήλωσε πως ουδέποτε ο βιολογικός αντιμετώπισε πρόβλημα και πως η θολούρα στις θάλασσες της περιοχής είναι από το χώμα που κατέβασαν τα ρέματα λόγω βροχής. Ευχαριστώ που μου δίνετε την ευκαιρία να καθησυχάσω τον κόσμο, τουλάχιστον ως προς τη σωστή λειτουργία του βιολογικού, γιατί δέχτηκα και εγώ τηλεφωνήματα ότι μήπως κάποιες ασθένειες δερματικές οι οποίες παρατηρηθήκαν και κάποιοι κάτοικοι πήγανε και κάνανε εξετάσεις σε διάφορους γιατρούς και τους είπαν ότι προσοχή, αποφύγετε τη θάλασσα το διάστημα αυτό, δηλώνω ότι δεν έχει να κάνει καθόλου και στο παραμικρό με τη σωστή λειτουργία του βιολογικού της πόλης μας. Βλέπω με τις πλημμύρες αυτές και με την τόση μεγάλη πτώση του νερού, παρατηρήθηκε από ό,τι είδαμε και εμείς και από τη γέφυρα του Βανικιώτη αλλά και από το κομμάτι εκείνο εκεί προς τον ΕΟΤ, έπεσε πολύ κοκκινόχωμα, κατεβάζει νερό, από εκεί ήταν παλιά ρέματα όλα αυτά, κατεβαίνει νερό και ίσως από εκεί να προήρθε μια θολούρα στη θάλασσα, γιατί πράγματι, και εγώ ολοόμενος είμαι, είχε το Σαββατοκύριακο τα νερά δεν ήταν τόσο καθαρά. Οι υπεύθυνοι της επιχείρησης ίδρευσης, μάλιστα τη Δευτέρα το πρωί, πήραν δείγματα από τα θαλάσσια νερά που εκβάλλει ο βιολογικός και τα αποτελέσματα έδειξαν πως τα βακτηρίδια είναι πολύ κάτω και από το επιτρεπτό όριο. Εμείς από την πλευρά μας, να πω τι έχουμε κάνει σαν ΔΕΙΑ. Τη Δευτέρα το πρωί, από τις 7 η ώρα, έχουμε πάρει δείγματα από τις παραλίες οι οποίες εκβάλλει είναι η έξοδος του βιολογικού, τα επεξεργασμένα δηλαδή νερά από τα λίμματα τα οποία επεξεργάζεται ο βιολογικός. Οι ενδείξεις μας είναι άριστες. Θα σας λέω ενδεικτικά ότι για να είναι άριστη μια μέτρηση πρέπει να υπάρχει μια ένδειξη 500 στον αριθμό μικροοργανισμοί κολοβακτηριδίων. Αυτή τη στιγμή, από την εξέταση την οποία έχουμε κάνει, δεν ξεπερνούν σε καμία περίπτωση τα 100. Άρα λοιπόν είμαστε πολύ, μα πολύ μέσα στις προδιαγραφές οι οποίες υπάρχουν για το βιολογικό μας. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα και πάλι το τονίζω, όλα γίνονται κανονικά και η επεξεργασία των λιμάτων δεν έχει να κάνει καθόλου με την οποιαδήποτε, αν έχει παρατηρηθεί μόλυνση στη θάλασσα.